Όπως ήδη έχει αναφερθεί σε προηγούμενες παρουσιάσεις, η τεχνική πρώτα ο σκελετός, κατά την οποία κατασκευαζόταν πρώτα ένας ισχυρός σκελετός και στη συνέχεια εφαρμοζόταν η επικάλυψη με τα μαδέρια του πετσώματος, εμφανίστηκε στη Μεσοβυζαντινή εποχή, περίπου από τον 7ο μέχρι τον 10ο αιώνα. Αν και παρόμοια τεχνική, είχε ανιχνευτεί σε ναυάγια μικρών σκαφών στο λιμάνι των Δώρων, στη λιμνοθάλασσα Ταντούρα, τον 6ο αιώνα μετά Χριστό, όπως μας είχε πει ο κύριος Χάπστερ στην παρουσίασή του. Η τεχνική αυτή καθιερώθηκε και εμπλουτίστηκε τους επόμενους αιώνες και ουσιαστικά συνεχίστηκε αδιάλειπτα μέχρι τις μέρες μας. Προφανώς εξελίχθηκε ως προς την τυπολογία και τη γεωμετρία των σκαφών, επίσης ως προς τα μεγέθη τους, τον τρόπο πρόωσής τους, τον μηχανισμό πυδαλιούχησης και γενικότερα την ναυτική τους χρήση. Αλλά η κατασκευαστική λογική παρέμεινε η ίδια. Πρώτα στηνόταν ένας ολοκληρωμένος σκελετός με όλους τους νομείς και αργότερα αρκετά διαμήκη στοιχεία ενισχυτικά μπαίνανε μέσα στο σκελετό και στη συνέχεια γινόταν η επικάλυψη. Το πέτσωμα δηλαδή που έχουμε αναφέρει εδώ αρκετές φορές, της γάστρας, της κουβέρτας και του παραπέτου. Είναι λοιπόν αναμενόμενο να αναζητούμε ενδείξεις για τη συνέχεια της βυζαντινής ναυπηγικής παράδοσης και κατά τις επόμενες περιόδους στη μεσογειακή ναυπηγική τέχνη. Ο πρώτος σταθμός αυτής της αναζήτησης έχει ήδη επισημανθεί και αφορούσε στο έργο του Μιχαήλ από τη Ρόδο, που χρονολογείται περίπου το 1434-1436, όπως μας είπε ο κύριος Νάκας στην παρουσίασή του, όπως και στο έργο του Γεωργίου από τη Μεθόνη, που χρονολογείται το 1445. Το έργο του Ρόδιου Μιχαήλ στη Βενετία, όπως και του Γεωργίου από τη Μεθόνη, αποτελούν σημαντικές ενδείξεις για την παρουσία της βυζαντινής παράδοσης στον άφσταθμο της Βενετίας. Επίσης, αναφορές Ελλήνων αρχιναυπηγών στον άφσταθμο της Βενετίας, όπως επίσης μας ανέφερε ο Γιάννης για τον Θεόδωρο Μπαξόν, τον Νικόλαο Παλιοπάνο και τον γιο του Γεώργιο, όπως και άλλους λιγότερο γνωστούς, αναδεικνύουν την έντονη παρουσία του ελληνικού στοιχείου στην ναυπηγική παράδοση της Βενετίας, τουλάχιστον στα τέλη του 14ου και στις αρχές του 15ου αιώνα. Αντίστοιχη, ίσως περισσότερο έντονη είναι η παρουσία των Ελλήνων και στις παραγωγές των Οθωμανικών ναυπηγείων κατά τους ακόλουθους αιώνες. Ήδη από την άλωση της Κωνσταντινούπολης υπάρχει μαρτυρία ότι ο Μωάμεθο Β' ο Πορθητής έδωσε εντολή κατά την άλωση να προστατευτούν οι καραβομαραγκοί της πόλης για να τους χρησιμοποιήσει στη συνέχεια στην ανασυγκρότηση του στόλου. Επίσης, υπάρχουν πολλές αναφορές για μετακλήσεις Ελλήνων ναυπηγών, καλαφατών και από διάφορες περιοχές, όπως από τη Χίο, τη Μυτιλίνη, τη Ρόδο, την Πάτμο, αργότερα την Ήδρα και ακόμη από τον Πόντο, από την Αμάσρα, από το Ερεγλή, από το Παρθένιο, την Πάφα, τη Σαμψούντα και την Τραπεζούντα, για να πάνε να δουλέψουν στα κρατικά ναυπηγεία της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας από τον 15ο μέχρι και τον 19ο αιώνα. Παράλληλα με την απασχόληση Ελλήνων στα κρατικά ναυπηγεία τόσο της Βενετίας όσο και της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, υπάρχουν ακόμη την περίοδο αυτή σποραδικές αναφορές για ναυπηγήσεις στον ελληνικό χώρο, όπως για παράδειγμα στις αναφορές στο χρονικό του Γαλαξιδίου, όπου φαίνεται ότι το Γαλαξίδι είχε ναυτιλία και κάποιου είδους ναυπηγική κατά τα τέλη του 15ου αιώνα. Επίσης, το 16ο αιώνα υπάρχουν αναφορές για την Καβάλα, για την Πάτμο, για τη Ζάκυνθο και για τη Λίνδο της Ρόδου. Την ίδια περίοδο, παρά την έλλειψη ιστορικών πηγών, έχουμε σποραδικές αναφορές και σε ξένα χειρόγραφα για ελληνικά πλοία και ελληνικές ναυπηγήσεις.
έχει δημοσιευθεί η αναφορά σε ένα αγγλικό χειρόγραφο με τον τίτλο Fragments of Ancient English Shipwrightry. Κάποια αναφορά σε αυτό έκανε και ο κύριος Καρύδης στην ομιλία του, όπου το έργο αποδίδεται στον αρχιναυπηγό του αγγλικού στόλου, τον Matthew Baker, και χρονολογείται το 580. Το χειρόγραφο περιλαμβάνει οδηγίες για την ναυπηγική στους αγγλικούς ναυστάθμους και περιγράφει ναυπηγικές εφαρμογές από διάφορες άλλες περιοχές της Ευρώπης, φημίζοντας ίσως λίγο πρακτικές τεχνολογικής κατασκοπίας. Ανάμεσα στις διάφορες μεθόδους σχεδίασης των νομέων των καραβιών που καταγράφονται στο χειρόγραφο, συμπεριλαμβάνεται η αναφορά σε ένα χνάρι ως η ελληνική μέθοδος. Πρόκειται για την περιγραφή με την οποία ένας ναυπηγός μπορούσε να φτιάξει το μεσαίο χνάρι ενός σκάφους που αναφέρεται ότι ήταν τύπος σκεράτσε ή σκρίτσε, για το οποίο, αν και έχουμε επιπλέον αναφορές, δεν ξέρουμε καθόλου τη μορφή του. Επίσης, η περιγραφή του χναριού μοιάζει πάρα πολύ με την αντίστοιχη περιγραφή της βενετικής μεθόδου, η οποία περιλαμβάνεται στο ίδιο χειρόγραφο. Μια άλλη αναφορά, επίσης από βρετανική πηγή, γίνεται έναν αιώνα αργότερα, το 1685, όπου περιγράφεται το σκάφος τύπου Μαρσιλιάνα μαζί με άλλους 23 τύπους πλοίων. Ο συγγραφέας του χειρογράφου, Edmund Dahmer, είχε εκτελέσει επίσης μια αποστολή τεχνολογικής κατασκοπίας στη Μεσόγειο για λογαριασμό του βασιλιά της Αγγλίας. Στην καλέσθητη αναφορά του με τη μορφή καλοσχεδιασμένου χειρογράφου τόμου, έδωσε για πρώτη φορά στοιχεία σύγχρονου ναυπηγικού σχεδιασμού για εμπορικά πλοία της Μεσογείου. Στα πλοία αυτά περιλαμβάνεται και η Μαρσιλιάνα, ένας τύπος εμπορικού πλοίου, για τον οποίο ο Ντάμερ αναφέρει ότι χρησιμοποιείται αποκλειστικά από Έλληνες και Βενετούς. Την ίδια περίοδο, το 17ο αιώνα, αναφορές για ναυπηγήσεις, σύντομες αναφορές, έχουμε σε άλλες περιοχές της Ελλάδας, όπως τα Σφακιά, στη Σύμη, στο Μεσολόγγι, στο Αιτωλικό, στη Λευκάδα, στη Ζαγορά, στην Ίδρα, επίσης στο Γαλαξίδι, στην Πρέβεζα και στη Χίο. Τον 18ο αιώνα οι μαρτυρίες πληθαίνουν και μέχρι την Ελληνική Επανάσταση πολλά νησιά έχουν τα δικά τους ναυπηγεία, τα οποία σε συνδυασμό με την ανάπτυξη της εμπορικής ναυτιλίας και τις συνθήκες που ευνόησαν την ναυτιλία στο Αιγαίο, αυξάνονται αλματοδός. Στο δεύτερο μισό του 18ου αιώνα η ελληνική εμπορική ναυτιλία έχει εισέλθει σε μια νέα τροχιά ανάπτυξης. Υπάρχουν ιδιαίτερα ευνοϊκές συνθήκες για την ανάπτυξη του εμπορίου. Αναπτύσσονται, μεγαλώνουν οι προσφορές προϊόντων και αναπτύσσεται επίσης και η ζήτηση των προϊόντων. Οπότε τα ελληνικά πλοία καλύπτουν το κενό του διαμετακομιστικού εμπορίου, συσσωρεύοντας αρχικά κεφάλαια από το εμπόριο και την πειρατεία και επενδύοντάς τα στην ναυτιλία. Στην τελευταία δεκαετία του 18ου αιώνα, τα περισσότερα νησιά και παραλιακές περιοχές αποκτούν πολλά πλοία και έχουν σημαντική συμμετοχή στο εμπόριο της Μεσογείου και της Μαύρης Θάλασσας. Σημαντικός στοιχείο επίσης ήταν η συνθήκη του Κιουτσούκ Καϊναρτζή και το τέλος των Ρωσοτουρκικών πολέμων, όπου έδωσαν τη δυνατότητα ελεύθερης ναυσιπλοείας των ελληνικών πλοίων προς τα λιμάνια της Ρωσίας στη Μαύρη Θάλασσα. Το πλέον όμως καθοριστικό στοιχείο στην ανάπτυξη της ναυτιλίας και της ναυπηγικής στον ελληνικό χώρο ήταν ο αποκλεισμός των γαλλικών λιμανιών από το αγγλικό ναυτικό στα τέλη του 18ου και στις αρχές του 19ου αιώνα, για τον οποίο οι Έλληνες είχαν τη δυνατότητα και την τόλμη να παραβιάζουν τον αποκλεισμό και να τροφοδοτούν με μεγάλα κέρδη τα γαλλικά και ισπανικά λιμάνια. Στα τέλη του 18ου αιώνα, μεγάλες ναυτικές δυνάμεις του Αιγαίου ήταν η Ίδρα, οι Σπέτσες και τα Ψαρά.
Την ίδια περίοδο αναφέρονται σημαντικές ναυπηγήσεις, όπως επίσης και ναυπηγήσεις ελληνικών πλοίων σε ξένα ναυπηγεία, παραδείγματος χάρη στη Βενετία, όπου πηγαίνουν και επιβλέπουν τις ναυπηγήσεις Έλληνες ναυπηγοί. Ένα ξεχωριστό τέτοιο παράδειγμα είναι ο Μαστρογιώργης του Αναγνώστη, Ιδραίος ναυπηγός, ο οποίος επιστάτησε προσωπικά στη Βενετία το σκάρωμα του Άρη του Μιαούλη το 1801, όπως και επίσης και δύο άλλων καραβιών, των Ιδραίων Γεωργίου Κιβωτού και Δημητρίου Δρίτσα. Στα τέλη του 18ου αιώνα μπορούμε να ανιχνεύσουμε με βεβαιότητα πλέον δύο επίπεδα τεχνικής στα ελληνικά ναυπηγεία. Το πρώτο επίπεδο περιλάμβανε παραδοσιακές μεθόδους, οι οποίες ερχόταν από παλιότερα στην τοπική παράδοση και μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν για μικρού μεγέθους σκάφη, ενώ το δεύτερο επίπεδο ήταν αρκετά πιο εξελιγμένο, έδινε τη δυνατότητα ναυπήγησης μεγάλων σκαφών με καλύτερη πλευστότητα, με μεγαλύτερη ταχύτητα και με μεγαλύτερο εμπλουτισμό της τυπολογίας. Την ίδια περίοδο επίσης γινόταν εισαγωγή πλέον πρώτων υλών για μεγαλύτερη αντοχή και καλύτερη ποιότητα. Βελτιώθηκαν επίσης οι μέθοδοι καθέλυξης και ανέλυξης για μεγαλύτερη ασφάλεια και λιγότερες φθορές. Επίσης, στα τέλη του 18ου και στις αρχές του 19ου αιώνα, ανιχνεύουμε έναν μεγαλύτερο καταμερισμό της εργασίας στα ναυπηγεία, με περισσότερα επαγγέλματα και με μεγαλύτερη εξειδίκευση. Ο εξυγχρονισμός της τεχνικής, αυτό το δεύτερο επίπεδο, εφαρμόζεται, μάλλον υπάρχει κυρίως, στα νησιά και στα ναυπηγεία όπου σκαρώνονται μεγάλα εμπορικά καράβια, όπως στην Ήδρα, στις Πέτσες και στα Ψαρά, αλλά πιθανώς και σε άλλες περιοχές όπως στη Χίο, στην Κάσο, στη Σίμη, στην Πάτμο, στην Ένο, στη Σκιάθο και στη Σκόπελο. Οι μαρτυρίες που υπάρχουν για τον εξυγχρονισμό της τεχνικής και την εισαγωγή νέων μεθόδων συνδέονται συχνά με φύτευση μαστόρων σε ναυπηγεία άλλων μεγάλων κέντρων ή σε κρατικά ναυπηγεία, όπως του Μαστρογιώργη από την Ήδρα, που αναφέραμε προηγουμένως, του Μαστροσταμάτη Κουφουδάκη, που δούλεψε για αρκετά χρόνια στα Οθωμανικά ναυπηγεία της Κωνσταντινούπολης και στη συνέχεια γύρισε και εξυγχρόνισε την ναυπηγική στα Ψαρά, και τον Μαστροσταμάτη Σταματά, που επίσης δούλεψε στα ναυπηγεία της Κωνσταντινούπολης και γυρνώντας έφερε νέες τεχνικές, όπως τη χρήση της σάλας, για την οποία θα μιλήσουμε αργότερα, στο ναυπηγείο της Σκιάθου. Μετά την απελευθέρωση, μετά την επανάσταση και την απελευθέρωση, νέα όθηση στην ανάπτυξη της εμπορικής ναυτιλίας και της ναυπηγικής λαμβάνει η χώρα σε νέα κέντρα, σε παλιά και σε νέα κέντρα όπως της Ερμούπολης. Η ανάπτυξη της εμπορικής ναυτιλίας στην Ερμούπολη συνδέεται άρρηκτα με την ναυπηγική και η Ερμούπολης γίνεται ένα σημαντικό ναυτικό και ναυτιλιακό κέντρο. Την ίδια ωστόσο περίοδο ξεκινάει και ο ατμόσφαιρος με τον ατμό. Τα πρώτα ατμόπλοια έχουν κάνει ήδη την εμφάνισή τους και στις θάλασσες γύρω από την Ελλάδα, στο Αιγαίο και στο Ιόνιο, και ο ανταγωνισμός έχει ήδη ξεκινήσει μεταξύ των ιστιοφόρων και των ατμοκίνητων πλοίων. Αποτέλεσμα αυτού του ανταγωνισμού είναι και η κυριαρχία στην ιστιοφόρο ναυτιλία πλοίων που φέρουν πολλά πανιά και έχουν πιο λεπτές γάστρες. Ένας από αυτούς τους τύπους πλοίων είναι το μπρίκι ή ο πάρον, ο οποίος όπως αναφέρεται στην επίσημη ονοματολογία. Τα μπρίκια θα κυριαρχήσουν καθόλου σχεδόν το 19ο αιώνα στην ιστιοφόρο ναυτιλία, χάνοντας ωστόσο σταδιακά και αναμενόμενα ίσως τον ανταγωνισμό με τα ατμόπλια.
ήταν μικρά εστιοφόρα με μεγάλο ανάπτυγμα εστιοφορίας και συχνά αναφέρονται σαν μικρομέγαλα καράβια, μικρές γάστρες και μεγάλη εστιοφορία. Είχαν σταυρώσεις, όπως λέγονται τα τετράγωνα πανιά, στα δύο κατάρτια και επιπλέον αρκετά αναδρομικά εστία, βελαστράλια, ανάμεσα στους δύο ιστούς. Είναι τα διαμήκη πανιά. Στις αρχές του 20ου αιώνα η ναυπήγηση των εστιοφόρων μειώνεται σταδιακά και τη θέση τους παίρνουν τα μηχανοκίνητα σκάφη. Ωστόσο, το ξύλο ως υλικό ναυπήγησης παραμένει στα ελληνικά ναυπηγεία μέχρι και την πρώτη δεκαετία του 1960. Παραμένει ως το μοναδικό υλικό. Γιατί στη συνέχεια θα συνεχίσει το ξύλο, αλλά δεν θα είναι το μοναδικό υλικό. Η ξυλοναυπηγική συνεχίζει να καλύπτει σχεδόν αποκλειστικά τις ανάγκες για μικρά σκάφη που εξυπηρετούν το τοπικό εμπόριο, τις μεταφορές, την αλία και τη σπογγαλία. Στα μικρά σκάφη διασώζονται επίσης και τα ιστεία που ακολουθούν σε μεγάλο βαθμό τις παραδόσεις της Ανατολικής Μεσογείου με τις σακολέδες, όπως βλέπουμε εδώ και με άλλα βοηθητικά πανιά, ή με τα λατίνια. Η πρώτη εργασία κατά την αυπήγηση ενός σκάφους ήταν η σωστή επιλογή και προεργασία των ξύλων. Όπως έχει ήδη αναφερθεί από τους βυζαντινούς χρόνους, έτσι και στη νεότερη εποχή εκμεταλλεύονταν στο μέγιστο δυνατό βαθμό τις φυσικές καμπυλότητες των ξύλων. Επέλεγαν ξύλα στραβά σε διάφορα σχήματα από τα οποία μπορούσαν να προκύψουν συγκεκριμένα στοιχεία του σκελετού ενός σκάφους, τα οποία θα έπρεπε να αποτελούνται από ένα μονοκόμματο ξύλο, όπως τα ποδοστάματα, οι έδρες, οι φουρνιστές και τα μπρατσόλια. Η ναυπήγηση ενός σκάφους ξεκινούσε από το στήσιμο της τρόπιδας και των ποδοσταμάτων, ορίζοντας με τον τρόπο αυτό το ολικό μήκος και το μήκος της τρόπιδας του σκάφους. Στη συνέχεια ξεκινούσε η διαδικασία προσδιορισμού του σχήματος των ομαίων. Οι νομείς είναι ιδιαίτερα σημαντικά στοιχεία του σκελετού, γιατί καθορίζουν το πλάτος που θα έχει το σκάφος και αρχίζει να φαίνεται η συνολική γεωμετρία του. Οι πρώτοι νομείς που κατασκευάζονται αντιστοιχούσαν σε ένα κεντρικό τμήμα του σκάφους και τα στοιχεία τους ήταν καθορισμένα για τη μορφή που θα έπαιρνε στη συνέχεια το σκάφος. Ήταν καθοριστικά. Μετά την κατασκευή των ομαίων που αντιστοιχούσαν στο μεσαίο τμήμα του σκάφους, τοποθετούσαν προσωρινά στη θέση τους πάνω στο σκάφος, στην τρόπιδα, ελέγχοντας τη συμμετρία και προσδιορίζοντας την τελική τους θέση. Για τον προσδιορισμό του σχήματος των πρώτων ομαίων χρησιμοποιούσαν τη μέθοδο του μονόχναρου ή της σάλας, για τις οποίες δύο μεθόδους θα αναφερθούμε αργότερα. Μετά την ολοκλήρωση της τοποθέτησης και στερέωσης των μεσαίων ομαίων πάνω στην τρόπιδα, φούρμωναν, όπως λέγεται, τους νομείς εξωτερικά, προσδιορίζοντας το σχήμα και του υπόλοιπου σκάφους προς την πλώρη και την πρίμνη. Η εργασία αυτή γίνονταν κυρίως όταν χρησιμοποιούσαν τη μέθοδο του μονόχναρου, που θα πούμε στη συνέχεια. Ενώ με τη μέθοδο της άλλας μπορούσαν και να το παραλείψουν αυτό το στάδιο, αν και συχνά, παρότι σχεδίαζαν τους νομείς με τη σάλα, εφάρμοζαν και τις φούρμες ή τις φόρμες, όπως τις λένε. Χρησιμοποιώντας λοιπόν αυτές τις φόρμες ή φούρμες σαν οδηγούς, προσδιορίζαν στη συνέχεια εμπειρικά και με τη βοήθεια ευέλικτων μεταλλικών ράβδων τα σχήματα των υπολείπων ομαίων προς την πλώρη και την πρίμνη. Εδώ βλέπουμε, σε αυτό το σημείο γίνεται ακριβώς αυτή η εργασία του προσδιορισμού ενός νομέα προς την πλώρη, και εδώ επίσης, δεν ξέρω αν φαίνεται, υπάρχει η ράβδος, η μεταλλική ράβδος, η οποία χρησιμοποιείται για τον προσδιορισμό του σχήματος των υπολείπων νομέων προς την πλώρη ή προς την πρίμνη αντίστοιχα.
Μετά την κατασκευή και την τοποθέτηση όλων των ομαίων πάνω στο σκάφος, γίνεται ο τελικός έλεγχος συμμετρίας και ομαλότητας του συνολικού σχήματος της γάστρας του σκάφους, που έχει πλέον προσδιοριστεί με πολύ μεγαλύτερη ακρίβεια. Κατόπιν συνεχίζεται η ενίσχυση του σκελετού με άλλα διαμήκη και εγκάρσια στοιχεία, όπως το σωτρόπι, οι στραγαλιές, οι λούροι, τα καμάρια κλπ. Με την ολοκλήρωση της κατασκευής και τοποθέτηση όλων των ομαίων και των ενισχυτικών στοιχείων δημιουργείται ένας ισχυρός και άκαμπτος σκελετός. Στη συνέχεια τοποθετούνται οι ρήψεις, ξεκινώντας από το παραπέτο, την κουβέρτα και τελευταίο το πέτσωμα της γάστρας, δημιουργώντας ένα συνολικά άκαμπτο σκάφος. Αρκετά άκαμπτο. Μετά την ολοκλήρωση της κατασκευής της γάστρας και του σκάφους, γίνονται οι κατασκευές των υπερκαλύψεων και του εξαρτισμού. Ένα από τα πιο ενδιαφέροντα στοιχεία στη διαδικασία κατασκευής των σκαφών, με την τεχνική πρώτα ο σκελετός, στην οποία αποκλειστικά αναφερόμαστε, είναι οι εργασίες με τις οποίες οι ξυλοναυπηγοί έλεγχαν ή σχεδίαζαν από την αρχή της κατασκευής τη μορφή που θα πάρει τελικά το σκάφος. Οι εργασίες αυτές χωρίζονται σε δύο μεγάλες ενότητες ανάλογα με τη μέθοδο που είχαν μάθει να δουλεύουν οι εμπειροτέχνες ναυπηγοί. Επιγραμματικά θα μπορούσαμε να πούμε ότι η πρώτη ενότητα περιλάμβανε τη σχεδίαση του σκάφους με το μονόχναρο και η δεύτερη ενότητα τη σχεδίαση του σκάφους με τη σάλα. Οι δύο μέθοδοι είχαν πολλαπλές παραλλαγές και γι' αυτό τις αναφέρουμε ως ενότητες παρά ως συγκεκριμένες μεθόδους, συμπεριλαμβάνοντας όλες τις παραλλαγές που έχουν καταγραφεί. Ως προς τις παλαιότερες καταβολές της τέχνης, η πιο ενδιαφέρουσα ίσως κληρονομιά της ελληνικής ναυπηγικής παράδοσης είναι η μέθοδος του μονόχναρου. Χρησιμοποιημένη με αρκετές παραλλαγές μέχρι τις μέρες μας, έχει καταγραφεί μέσα από τις προφορικές παραδόσεις κυρίως. Με τη μέθοδο αυτή, ο ξυλοναυπηγός, χρησιμοποιώντας ένα χνάρι, αποτελούμενο από πολλά κομμάτια, συνήθως από τρία κομμάτια, όπως βλέπετε στην επάνω φωτογραφία, αλλά έχει καταγραφεί και η περίπτωση από δύο κομμάτια, όπως είναι εδώ στα Χανιά. Πρόσφατα είχα την τύχη να καταγράψω μια άλλη περίπτωση με ένα μόνο ξύλο, με ένα κομμάτι, να δουλεύει το μονόχναρο. Και εδώ είναι μια αναπαράσταση στην Ιερισσό για ένα μονόχναρο που θα μπορούσε να γίνει για ένα πολύ μεγάλο σκάφος. Με τη μέθοδο αυτή, ο ξυλοναυπηγός, χρησιμοποιώντας ένα μόνο χνάρι ή ένα σύστημα χναριών, αλλά μόνο ένα, γι' αυτό είναι και μονόχναρο, μπορούσε να προσδιορίσει το σχήμα ενός αριθμού νομέων που βρισκόταν στην κεντρική περιοχή του σκάφους. Βλέπουμε εδώ τους νομείς που έχουν προκύψει από ένα μονόχναρο. Όπως επίσης και τη σχεδίαση ενός μονόχναρου επάνω στην Σαλαμίνα. Το ιδιαίτερο στοιχείο της μεθόδου είναι οι γεωμετρικές χαράξεις που εφαρμόζονται για να βρεθούν τα σημάδια τα οποία καθοδηγούν τις προσαρμογές των κομματιών του μονόχναρου. Οι χαράξεις αυτές, αν και προκύπτουν από απλές γεωμετρικές εφαρμογές, αποτελούν σημαντικά μυστικά της τέχνης που παραδιδόντουσαν παλιότερα μόνο από πατέρα σε γιο ή από μάστορα σε παραγιό, αλλά σε συγκεκριμένο παραγιό που θα αναλάμβανε τη συνέχεια του ναυπηγείου, όχι σε οποιονδήποτε. Η μελέτη τους μας γυρίζει αρκετούς αιώνες πίσω, στην εποχή των πρώτων χειρογράφων ναυπηγικής, από το 15ο και 16ο αιώνα, κυρίως 15ο αιώνα στη Βενετία, που ήδη παρουσιαστήκαν σε προηγούμενες παρουσιάσεις. Οι χαράξεις, τα βενετσιάνικα παρτιζόν, θα συναντούμε στους επόμενους αιώνες σε διάφορα εγχειρίδια ναυπηγικής από πολλές χώρες του κόσμου. Εδώ βλέπουμε ένα από
από αυτά τα διαγράμματα που προέρχεται από το χειρόγραφο του Γεωργίου της Μεθόνης, για το οποίο μας ανέφερε και ο Γιάννης στην παρουσίασή του, και είναι δύο από τις χαράξεις οι οποίες έχουν αποτυπωθεί στο χειρόγραφο το 1434, και δίπλα βλέπουμε μία αντίστοιχη χάραξη που έχει χρησιμοποιηθεί στην Λέσβο, σε κάποιο ναυπηγείο, όπου πάλι υπάρχουν αυτές οι υποδιαιρέσεις των τόξων, όπως και εδώ υπάρχουν αυτές οι υποδιαιρέσεις, για να γίνουν, να βρεθούν οι μετρήσεις που θα μπουν πάνω στο μονόχναρο. Τέτοιες χαράξεις και τέτοια διαγράμματα έχουν βρεθεί σε αρκετά μέρη της Μεσογείου, σε ναυπηγεία. Η μέθοδος του μονόχναρου έχει πλέον καταγραφεί σε πολλές χώρες, κυρίως της Μεσογείου, αλλά και έξω από τη Μεσόγειο, και θεωρείται μία διάχυση της ναυπηγικής τεχνολογίας από το Μεσαίωνα προς διάφορες περιοχές όπου γινόντουσαν ναυπηγήσεις. Το ενδιαφέρον στην προκειμένη περίπτωση είναι ότι έχει αναφερθεί ότι ακόμα και η ονομασία Παρτιζόν, η οποία δεν σημαίνει κάτι στα ιταλικά ή στα λατινικά, προέρχεται από την ελληνική λέξη παρατάσσον, είναι παραφορά της λέξης παρατάσσον, που αντιστοιχούσε στην ονομασία του γεωμετρικού τρόπου με τον οποίο ελέγχονταν η διαδοχική παράταξη των ομαίων πάνω στην τρόπιδα. Αυτά τα λίγα για το μονόχναρο, και πάμε στη σάλα, η οποία αποτελεί τη δεύτερη ενότητα ως προς τη μέθοδο σχεδιασμού των σκαφών, η οποία συνδέεται με το χώρο, η ονομασία της σάλας, με το χώρο πάνω στον οποίο γινόταν η σχεδίαση ενός σκάφους σε κλίμακα ένα προς ένα. Η τελευταία παραδοσιακή σάλα έχει αποτυπωθεί στην Σύρο, είναι αυτή που βλέπετε στη φωτογραφία και στην αποτύπωση από κάτω, και στην οποία το κάθε σκάφος είναι σχεδιασμένο με διαφορετικό χρώμα. Η σάλα είναι σαφώς επιρροή ακαδημαϊκού πλέον τρόπου σχεδιασμού. Είχε εισαχθεί στα ναυπηγεία του Αιγαίου στα τέλη του 18ου αιώνα, αρχές του 19ου, την περίοδο που σας είπα ότι υπήρχε μια τεχνολογική εξέλιξη και ανάπτυξη της ναυπηγικής για να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν στον ανταγωνισμό με τα αντίστοιχα εμπορικά σκάφη άλλων χωρών, και στη συνέχεια καθιερώθηκε με αρκετές παραλλαγές. Μερικές από τις παραλλαγές περιλαμβάνουν ναυπηγικά μοντέλα, όπως είναι τα δύο πρώτα, που είναι δύο ναυπηγικά μοντέλα διαφορετικού τύπου που εφαρμόζονται στο Αιγαίο. Το πρώτο είναι από τη Σκιάθο, το δεύτερο είναι από το Πλωμάρι της Λέσβου. Το τρίτο είναι ένα σχέδιο υποκλίμακα, το ονομάζουν Σαλότο, εφαρμόζεται σε κάμποσα νησιά. Το συγκεκριμένο είναι μια αποτύπωση από τη Σάμου, όπου είναι ένα προσχέδιο πριν από την εφαρμογή της σάλας. Ολοκληρώνοντας την παρουσίαση της ελληνικής ναυπηγικής παράδοσης, θα πρέπει φυσικά να αναφερθούμε και στο παρόν. Γιατί αναμφίβολα υπάρχει παρόν της ελληνικής ναυπηγικής τέχνης, σε αντίθεση με άλλες παραδοσιακές τέχνες που χάθηκαν μέσα στην αρισόπιτη πίεση της σύγχρονης εποχής. Το παρόν της ναυπηγικής κληρονομιάς εκπροσωπείται κυρίως μέσα από δύο εξίσου σημαντικές πολιτιστικές ενότητες. Η πρώτη περιλαμβάνει τα σκάφη που κατασκευάστηκαν σε παλιότερες εποχές και αποτελούν μάρτυρες προβιομηχανικών τεχνικών που δεν εφαρμόζονται πλέον στα σύγχρονα ναυπηγεία. Ορισμένα από τα σκάφη αυτά έχουν κηρυχθεί προστατευόμενα μνημεία του νεότερου λαϊκού πολιτισμού από το Υπουργείο Πολιτισμού, και τα περισσότερα αναμένουν με υπομονή ως μνημεία και όχι ως απλές κατασκευές την διάσωση και την αποκατάστασή τους.
Η δεύτερη ενότητα περιλαμβάνει όλες τις γνώσεις και, την συσσωρευμένη εμπειρία που, που μεταδίδονταν παλιότερα από πατέρα σε γιο, κρατώντας ζωντανή την, άειλη πολιτιστική κληρονομιά της ναυπηγικής. Είναι η ενότητα που περιλαμβάνει τις γνώσεις της χρήσης εξειδικευμένων προβιομηχανικών τεχνικών, των οποίων οι ρίζες χάνονται στα βάθη του χρόνου. Είναι τα μονόχναρα, η χρήση των μορέλων, όπως μας είπε ο κύριος Νάκας, που αναφέρθηκε προηγούμενα, και άλλες τεχνικές εφαρμογές που τις ανακαλύπτουμε σε τεκμήρια από πολύ παλιότερες εποχές, όπως είναι τα ναυάγια, οι απεικονίσεις πλοίων και οι γραπτές πηγές. Με μεγάλη μας έκπληξη, ξαναβρίσκουμε πολλές από αυτές τις τεχνικές μέσα στις καταγραφές των προφορικών μαρτυριών των ξυλοναυπηγών. Όσο περισσότερο μελετάμε αυτό το υλικό, τόσο περισσότερο κατανοούμε τους πολλαπλούς δεσμούς του σήμερα με το χθες της ελληνικής ναυπηγικής παράδοσης. Εδώ ολοκλήρωσα την παρουσίαση. Τις δύο ενότητες που είπα στο τέλος, δηλαδή σε σχέση με τα σκάφη, τα παλιά σκάφη που προέρχονται από προβιομηχανικές τεχνικές και θα πρέπει να διασωθούν, και την άλλη πολιτιστική κληρονομιά των ναυπηγείων, που επίσης θα πρέπει με κάποιο τρόπο να διασωθεί, θα πρότεινα και σαν καταρχήν θέματα που θα ήθελα να κουβεντιάσουμε και να ακούσω και τις απόψεις σας στη συνέχεια στην συζήτηση που θα γίνει.